ιδιότυπη πορεία πραγματοποιήθηκε σήμερα το πρωί στην Κοζάνη. Το Σωματείο των Γραφείων Τελετών πανελλαδικά κινητοποιήθηκε λόγω των αυξημένων τελών κυκλοφορίας που καλούνται να πληρώσουν. Η κινητοποίηση ξεκίνησε από το Νιάμερο της Κοζάνης και οι ιδιοκτήτες γραφείων τελετών με τα οχήματά τους κατευθύνθηκαν ως την περιφέρεια για να επιδώσουν ψήφισμα με τα αιτήματά τους στον Περιφερειάρχη Δυτικής Μακεδονίας. Διαμαρτυρόμαστε λόγω των αυξημένων τελών κυκλοφορίας, το οποίο έχει πάρει το Υπουργείο Οικονομικών και Μεταφορών μια απόφαση η οποία χαρακτηρίζει τα αυτοκίνητά μας από ΙΧ φορτηγά αυτοκίνητα που ήταν σε ΙΧ επιβατικά λιμουζίνες συγκεκριμένα και αντίστοιχα πληρώνουμε και τα ανάλογα τέλη. Γιατί μετά πληρώνουμε τα τέλη κυκλοφορίας σύμφωνα με τα κυβικά τους, τα οποία κυβικά σε αυτά τα αυτοκίνητα είναι πολύ μεγάλα. Ξεκινάνε τουλάχιστον από 2.000 κυβικά και φτάνουν μέχρι και 3.500 κυβικά. Καλούμαστε σήμερα να πληρώσουμε από 95 ευρώ τέλη κυκλοφορίας που πληρώναμε μέχρι και 1.300 ευρώ. Σήμερα θα κάνουμε την κινητοποίηση αυτή, θα γίνει η πανελλαδική κινητοποίηση, θα συμμετέχουν τα γραφεία τελετών από τα Σωματεία Αθηνών, Προαστίων Αττικής, Στερεάς, Ελλάδας και Εύβοιας, τα Σωματεία Θεσσαλίας, Προαστίων Μακεδονίας και Θράκης, το δικό μας Σωματείο Δυτικής Μακεδονίας Υπήρου, Θεσσαλίας, Δυτικής Μακεδονίας και Υπήρου, Ανατολική Κρήτη και τα γραφεία τελετών Πελοποννήσου. Η διαμαρτυρία αυτή είναι πανελλαδική. Θα ξεκινήσουμε από το Υπουργείο Οικονομικών, ξεκίνησε μάλλον από το Υπουργείο Οικονομικών ως προς τον κύριο Βενιζέλο και κάθε περιφέρεια ξεχωριστά στον κάθε περιφερειάρχη. Εμείς θα πάμε συγκεκριμένα από εδώ, θα ξεκινήσουμε την πορεία αυτή και θα κατευθυνθούμε στην περιφέρεια να παραδώσουμε το σχετικό έγγραφο, την ανοιχτή επιστολή διαμαρτυρίας αυτή στον κύριο Δακή. Από 800 ευρώ και πάνω πρέπει να πληρώσουν τέλη κυκλοφορίας σε ιδιοκτήτες γραφείων κηδιών. Το κόστος αυξήθηκε περίπου 1000%. Δηλαδή από 95 ευρώ πληρώνουμε 880 ευρώ σε αυτοκίνητα που είναι χαμηλού κυβισμού, δηλαδή πάνω από 2.000 κυβικά. Στα μεγαλύτερα αυτοκίνητα, που τα περισσότερα αυτοκίνητά μας είναι μεγαλύτερου κυβισμού, πληρώνουμε πολύ περισσότερα. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι πλέον επειδή θεωρούνται σαν γιοταχή, θεωρούνται και τεκμήριο από εκεί και πέρα τα αυτοκίνητά μας. Πράγμα που σημαίνει ότι όταν ένα γραφείο τελετών έχει 2 νεκροφόρες ή 3 νεκροφόρες από 2.000 κυβικά το λιγότερο, είναι 6.000 κυβικά. 6.000 κυβικά είναι περίπου 60.000 ευρώ τεκμήριο. Μόνο για τα αυτοκίνητα. Μόνο για τα αυτοκίνητα. Ούτε διαβίωσης, ούτε σπιτιού. Έτσι. Λοιπόν, που είναι, αυτά είναι δυσβάσταχτα χρέη, δυσβάσταχτοι φόροι κλπ. Ας πούμε, που ο κλάδος μας δεν ξέρω αν θα τα καταφέρει να τα φέρει βόλτα, ας πούμε. Οι ιδιοκτήτες λένε πως η αύξηση των τελών κυκλοφορίας θα οδηγήσει και σε αυξήσεις στις τελετές. Μαζευτήκαμε εδώ με συναδέλφους να κάνουμε μια διαμαρτυρία, υπείων τόνων βέβαια. Θα πάμε ένα υπόμνημα στον κύριο Δακή. Το πρόβλημά μας είναι το εξής. Θέλουν το επάγγελμά μας να το αναγάγουν σε υψηλό επίπεδο επάγγελμα με μεγάλο κόστος. Αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα να ανεβάσουμε τις τιμές μας, γιατί όταν πληρώνουμε τέλη κυκλοφορίας 1.000 ευρώ και 1.200 ευρώ για το κάθε αυτοκίνητο, επειδή υπάρχει και τεκμήριο στα αυτοκίνητα λόγω του ότι τα χαρακτηρίζουν σαν γιοταχή, θα έχει σαν αποτέλεσμα να ανεβάσουμε και εμείς τις τιμές μας. Σε αυτά τα δύσκολα χρόνια που περνάμε, καταλαβαίνετε, ο κόσμος θα αρχίσει να διαμαρτύρεται και αυτός και θα τα βάλουν μαζί μας και κατά συνέπεια θα τα βάλουν και με το αρμόδιο Υπουργείο που μας αναγκάζει να έχουμε τόσο υψηλές τιμές. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Δεν πρέπει να κάνουμε να ανεβάσουμε τις τιμές. Όταν ένα αυτοκίνητο 2.000 κυβικών έχει τεκμήριο 15.000 ευρώ.